Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τετάρτη, 21 Ιουνίου του 2023. Δεν μπορείτε να πείτε, έχουμε καιρό να κάνουμε λάθος ημερομηνία, έμαθα, σημειώνω τώρα. Λοιπόν, παρεμπιπτόντως έχω διαπιστώσει γιατί γίνονται αυτά. Όταν βάζεις πολλά ταυτοχρόνως πολλά πράγματα, ο εγκέφαλος επικεντρώνεται αλλού, εσύ θες να πεις άλλο, αλλά ο εγκέφαλος επειδή είναι αλλού γίνονται τα λάθη. Αλλά τώρα το έχω λύσει, σημειώνω και πιστεύω δεν θα ξανακάνουμε λάθος. Λοιπόν, σαν σήμερα 21 Ιουνίου του 1913 ολοκληρώθηκαν οι μάχες του Κιλκής Λαχανά Σκεπαστούν Ιγρήτας, σε αυτή τη γραμμή. Είπαμε ότι το είπαμε προχτές στο ιστορικό, ξεκίνησε 19 του μηνός, η δεύτερη βουλγαρική στρατιά, η οποία έχει οχυρωθεί σε υπερκείμενες θέσεις, με ευνοϊκά όλα υπέρ της σε αυτόν τον αγώνα, δεν υπολόγισε την τρέλα των Ελλήνων. Και ολοκληρώθηκε σαν σήμερα, απελευθερώθηκαν αυτές οι περιοχές, η βουλγαρική στρατιά υποχώρησε και στη συνέχεια ολοκληρώθηκε και η απελευθέρωση της Μακεδονίας. Σαν σήμερα όμως είχαμε και μία άλλη ένα ιστορικό γεγονός, έχουμε την καταστροφή των ψαρών. Να σας πω την αλήθεια, δεν έχω πάει στα ψαρά. Πήγα στο Κάβο Μελανιός, εκεί που είχαν συγκεντρωθεί, είναι στη βορειόχώρα στοιχείο, εκεί που είχαν συγκεντρωθεί οι τελευταίοι χιώτες για να καταφύγουν στα ψαρά. Τους πρόλαβαν εκεί οι Τούρκοι και τους έσφαξαν εκεί, γι' αυτό ονομάζεται από τότε Κάβο Μελανιός. Αλλά δεν πήγα απέναντι. Από εκεί από το Κάβο Μελανιός ξεκινάει το πλοίο που πάει στα ψαρά. Και να σας πω την αλήθεια, δεν ήξερα και πολλά για την καταστροφή των ψαρών. Τώρα είχαμε κάνει το θέμα στο σχολείο, στην Ευελπίδων, δεν τα θυμόμουν. Τώρα για να κάνω την εκπομπή διάβασα. Είναι ένα ιστορικό νησί. Και για άλλη μια φορά αποδεικνύεται, χωρίς να θέλουμε να γίνουμε γκρινιάριδες τώρα, πόσο αυτό εδώ το Εθνικό Κέντρο η Αθήνα, πόσο δεν λογαριάζει αυτές τις περιοχές της χώρας και ιδιαίτερα τα νησιά που έχουν συνεισφέρει τα μέγιστα, καθοριστικά στον ο ρόλος τους στη διάρκεια του αγώνα για την απελευθέρωση του έθνους, της Επανάστασης του 1821. Ήταν τόσο δυνατοί οι Ψαριανοί. Ήταν στην ουσία ένα ελεύθερο νησί με 7.000 κατοίκους μόνιμους και περίπου 25.000 πρόσφυγες από εδώ και από εκεί που τους είχαν πάνω και τους τάιζαν και τους πότιζαν. Και φυσικά έναν στόλο ψαριανών. Ψαριανός ανατείναξε την Αβαρχίδα, στοιχείο, με ένα στόλο ψαριανών οι οποίοι έκαναν επιδρομές. Βασίστηκε δηλαδή σε ένα βαθμό η Επανάσταση και η απελευθέρωση στο πολεμικό ναυτικό των Ψαριανών. Να πούμε δε ότι ξέρουμε για διάφορες μάχες. Ελάχιστα έχουμε πει για μάχες στην ξηρά, για το ρόλο που έπαιξε το ελληνικό πολεμικό ναυτικό που γεννήθηκε αυτόματα, έτσι. Θυμηθείτε, μια φορά θα κάνουμε μια αναφορά στη συνθήκη του Κιουτσούκ Καϊναρτζή, όπου εκεί τη συνθήκη εκεί την έγραψε ο παππούς του Αλέξανδρου Υψηλάντη το 1774 νομίζω. Μετά τα ορλοφικά πέρασε ο τσαρικός στρατός στο Δούναβι και επειδή κατευθυνόταν στην Κωνσταντινούπολη, ο Σουλτάνος στο χωριό Κιουτσούκ Καϊναρτζή είπε εντάξει, παραδίδομαι, έλα να υπογράψουμε. Εκεί υπογράφηκε η συνθήκη του Κιουτσούκ Καϊναρτζή, την οποία τη συνέγραψε ως υπουργός εξωτερικών του Τσάρου ο παππούς του Αλέξανδρου Υψηλάντη και την έγραψε με τέτοιο τρόπο τόσο ώστε να αποκτήσουν προνόμια οι χριστιανικοί λαοί της Βαλκανικής και αναγνωρίζοντας για πρώτη φορά ένα ρόλο προστάτη στον Τσάρο και στη Ρωσία. Και εκεί, εκτός των άλλων, θα το κάνουμε διεξοδικά κάποια στιγμή αυτό, εκτός των άλλων εκεί, η Ρωσία απέκτησε το δικαίωμα να ανοίγει προξενία όπου δει, χωρίς να υπάρχει αμοιβαιότητα με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, και απέκτησε το δικαίωμα τα πλοία υπό ρωσική σημαία να πηγαίνουν σε όλα τα λιμάνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, τότε υπήρχαν περιορισμοί, και να φέρουν πάνω τους και οπλισμό για την αντιμετώπιση της πειρατείας, χωρίς να έχουν δικαίωμα οι Οθωμανικές αρχές ελέγχου. Έτσι οι Έλληνες
πλειοκτήτες πήγαν στην Οδυσσό, έκαναν λιμεναρχείο εκεί, έπαιρναν ρωσική σημαία, έβαζαν ρωσική σημαία στα καράβια τους, αποκτούσαν έτσι το ακαταδίωκτο από τα Οθωμανικά και έβαζαν πάνω κανόνια με βάση το Κιουτσούκα Εναρζή και έτσι αποκτήσαμε τον στόλο ο οποίος απελευθέρωσε την Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, επειδή οι ψαριανοί έκαναν διάφορα, εγώ δεν το ήξερα, τώρα διαβάζοντας χθες και σήμερα το είδα, μεταξύ αυτών έκαναν και επιδρομές στα παράλια τα μικρασιατικά, όπου από αυτές τις επιδρομές θίγονταν και συμφέροντα ευρωπαϊκών χωρών. Οι Ευρωπαίοι έθεσαν το θέμα στο Σουλτάνο και ο Σουλτάνος, συνυπολογίζοντας και τη συμμετοχή των ψαριανών στην Επανάσταση, διέταξε την επίθεση στις 21 Ιουνίου του 1824. Για να δούμε τι λέει το θέμα. Ένα καλοκαιρινό πρωινό σαν σήμερα, 21 Ιουνίου του 1824, τουρκικά πλοία καταστρέφουν τα ψαρά και εξοντώνουν περίπου 20.000 ανθρώπους. Είναι η ιστορική καταστροφή των ψαρών. Πάνω από 100 πλοία του τουρκικού στόλου, με στόχο το νησί των ψαρών, απέπλευσαν από το λιμάνι Σιγρή της Λέσβου. Είναι ένα λιμάνι που βρίσκεται στα βόρειο-ανατολικά της Λέσβου. Φυσικό λιμάνι, εκεί είχε την έδρα του ο στόλος ο Οθωμανικός. Άρα 100 τουρκικά πλοία, οθωμανικά πλοία με 14.000 άνδρες έπλευσαν προς τα ψαρά. Τα πρώτα χρόνια της Επαναστάσεως οι προσπάθειες των Τούρκων να την καταστήλουν είχαν βασικά περιοριστεί στην ξηρά, το είπα πριν λίγο. Ο Σουλτάνος με τους συμβούλους του μέχρι το 1824 δεν είχε δώσει καμία διαταγή για σοβαρή επιθετική δράση εναντίον των νησιών του Αιγαίου. Με μοναδική περίπτωση, την περίπτωση της Χίου, που έγινε η καταστροφή και ακολούθησε η υπερπόληση. Εκτός αυτού λοιπόν υπήρχαν οργανωμένες και άρεστα εκτελεσμένες επιδρομές των ψαριανών πλοίων στα παράλια της Μικράς Ασίας, οι οποίες είχαν προκαλέσει ανησυχίες στην Κωνσταντινούπολη, αλλά και έντονη αντίδραση των προξένων των ευρωπαϊκών κρατών στη Σμύρνη. Γιατί εκεί στα παράλια της Σμύρνης γινόταν, θίγονταν συμφέροντα πιθανών και φραγκολεβαντίνων ή ευρωπαϊκά, και θα δείτε τι έγινε. Το Δεκέμβρη του 1823 οι πρόξενοι είχαν στείλει έγγραφο προς τους προκρίτους των ψαρών με δρυμείς κατηγορίες, απαιτώντας άμεση κατάπαυση των επιθέσεών τους. Η αντίδραση των ψαριανών στο απειλητικό αυτό έγγραφο ήταν μια γενναία αρνητική απάντηση. Και αυτό πλήρωσαν μετά. Ο ψαριανός ναύαρχος Νικόδημος αναφέρει στο υπόμνημα της νήσου των ψαρών ότι ο Σουλτάνος, εξοργισμένος για τις ενέργειες των τολμηρών Ελλήνων ναυτικών, όταν είδε στο χάρτη το μικρό στίγμα, το νησί, που αντιπροσώπευε τα ψαρά, έδωσε εντολή για την πλήρη καταστροφή. Σβήσε το από το χάρτη. Έτσι στις 20 Ιουνίου ο εχθρικός στόλος απέπλευσε από το λιμάνι Σίγρη της Λέσβου με ρότα προς τα ψαρά. Οι πηγές δεν συμφωνούν με τον ακριβή αριθμό των πλοίων. Άλλα λένε οι Γάλλοι, άλλα λένε... Εν πάση περιπτώσει. Άλλοι λένε 200, 250, ο Νικόδημος λέει 23. Πάντως ήταν ένας μεγάλος αριθμός Οθωμανικών πλοίων. Τις πρώτες εσπερινές ώρες μέρος του στόλου πλησίασε προς τον Κάναλο και άρχισε να κανονιοβολεί τα πυροβολία που απάντησαν με σφοδρό κανονιοβολισμό. Ήταν οχυρωμένο το νησί. Η πρώτη προσπάθεια για απόβαση στρατού απέτυχε, όπως και εκείνη που επιχειρήθηκε τα ξημερώματα της 21ης Ιουνίου, σαν σήμερα. Ο μεγάλος αριθμός των υπερασπιστών στο σημείο εκείνο της κορυφογραμμής των βράχων του κανάλου εμπόδισε την απόβαση και προκάλεσε σοβαρές καταστροφές στις βάρκες με τον στρατό. Και ενώ μενόταν η μάχη στον Κάναλο, που όπως φαίνεται ήταν η παραπλανητική ενέργεια του Χοσρέφ Πασά, δόθηκε διαταγή να κατευθυνθούν πλοιάρια με στρατό ανατολικότερα, προς τον κάβο του Μαρκάκη, όπου στο μικρό όρμο Ερεινό, που τον φρουρούσε δυστυχώς
μόνο μικρή ελληνική δύναμη κατόρθωσε να αποβιβάσει γύρω στους 3.000 άντρες, εξουδετερώνοντας τη φρουρά. Η ισχυρή δύναμη των Ελλήνων που υπερασπιζόταν τον Κάναλο βρέθηκε ξαφνικά μεταξύ δύο πυρών. Η μία πλευρά το χτυπούσε από τη θάλασσα, η άλλη από τα μετώπισθεν, από την ξηρά, από το νησί. Έτσι έπειτα από 4 ώρες απεγνωσμένης άμυνας, οι περισσότεροι ψαριανοί είτε έπεσαν νεκροί είτε πληγώθηκαν, αφού όμως εξόντωσαν πλήθος των επιτιθεμένων εχθρών. Οι Τούρκοι, χωρίς πλέον καμία αντίσταση, αποβίβαζαν συνέχεια στρατό. Συνολικά 10.000 άντρες αποβίβασαν σε αυτό το μικρό νησί. Έπεσαν τα ψαρά και η Ελλάς εκλονίστη. Ο Σουλτάνος δεν είχε δώσει εντολή να υποταχθούν και να κυριευθούν τα ψαρά. Είχε δώσει εντολή να εξαφανιστούν και ο Χοσρέφ εκπλήρωσε την εντολή. Από τους 7.000 μόνιμους κατοίκους του νησιού, οι 4.000 σκοτώθηκαν. Όταν μετά τη συμφορά καταμετρήθηκαν οι επιζώντες ψαριανοί, βρέθηκαν 3.614. Από τους 25.000 πρόσφυγες που ζούσαν στο νησί, μονάχα οι 10.000 σώθηκαν, οι υπόλοιποι σφαγιάστηκαν, σκοτώθηκαν ή μεταφέρθηκαν εκτός νησιού. Η καταστροφή των ψαρών ενέπνευσε μερικούς από τους σημαντικότερους Έλληνες ποιητές και ζωγράφους. Ο Γκίζης έκανε έναν καταπληκτικό πίνακα, μπορείτε να τον δείτε. Ο δε Διονύσιος Σολαμός, αυτή η μείζον προσωπικότητα, η τεράστια προσωπικότητα, το 1825 έγραψε το επίγραμμα. Στον ψαρών την ολόμαυρη ράχη, περπατώντας η δόξα μονάχη, μελετά τα λαμπρά παλικάρια και στην κόμη στεφάνι φορεί, γεναμένο από λίγα χορτάρια που είχαν μείνει στην έρημη γη. Επίσης, ο Ανδρέας Κάλβος έγραψε το ποίημα «Την οδή εις ψαρά», ενώ η καταστροφή του νησιού ενέπνευσε και τους Γεώργιο Τερτσέτη και Αλέξανδρο Ραγκαδί. Ο Θεόδωρος Αλκαίος, που ήταν παρόν στην καταστροφή των ψαρών, καθώς ήταν γραμματικός του Νικολή Αποστόλη, έγραψε το έργο «Η άλωση των ψαρών». Η πηγή είναι από την ιστορία του ελληνικού έθνους της εκδοτικής Αθηνών και από το έθνος. Αυτά για την καταστροφή των ψαρών. Δόξα και τιμή στους ψαριανούς μπουρλοτιέριδες, δόξα και τιμή στους αγωνιστές, δόξα και τιμή στους θυσιασθέντες ήρωες και στους φαγιασθέντες κατοίκους και πρόσφυγες του νησιού. Λοιπόν, τα είπαμε χθες και μάλιστα ο τίτλος τους χθεσινοβραδινής εκπομπής ήταν η Ελλάδα να χαρακτηρίσει δημοσίως, διεθνώς, την Τουρκία ως ένα κράτος διακινητή. Επειδή δεν το κάνουμε εμείς, μας καβαλάνε οι Τούρκοι, έτσι. Είναι αυτό που λέμε δώσε θάρρος στο χωριάτι να σ' ανέβει στο κρεβάτι. Ο Μπαχτσελή, ο συγκυβερνήτης του Ερντογάν, γιατί δύο κόμματα κυβερνούν, το ΑΚΕΠ και το ΜΕΧΑΠ, κόμμα δικαιοσύνης και ανάπτυξης του Ερντογάν και κόμμα εθνικιστικής δράσης ή μάλλον κίνημα εθνικιστικής δράσης του Μπαχτσελή. Τι είπε ο Μπαχτσελή λοιπόν? Η Μεσόγειος έχει μετατραπεί σε γιγαντιαίο προσφυγικό νεκροταφείο, σχολίασε ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν με αφορμή την τραγωδία του ναυαγίου στην Πύλο και την Παγκόσμια ημέρα των προσφύγων. Εδώ είναι οι δηλώσεις του Ερντογάν και μετά του Μπαχτσελή. Ο Ερντογάν δεν μας την είπε ευθέως, πλαγίως. Καλά, είπε πελώριες ανοησίες και ανακρίβειες, αντιστροφή της πραγματικότητας. Κοιτάξτε εδώ. Παράλληλα, ο Ερντογάν έκανε λόγο για Ισλαμοφοβία και ξενοφοβία κατά των προσφύγων που έχουν ριζώσει στις δυτικές χώρες. Απορρίπτω με τη ρητορική μίσους την νεοναζιστική ιδεολογία, την Ισλαμοφοβία και την ξενοφοβία κατά των προσφύγων που εξαπλώθηκαν σε άλλες κοινωνίες όπως ο δηλητηριώδης Κισός αφού ριζώσουν στις δυτικές χώρες, τόνισε ο Ερντογάν. Βλέπουμε αυτά τα νοσηρά κινήματα που δεν θεωρούν κανέναν άλλον εκτός από τη δική τους φυλή, τον πολιτισμό και τις πεποιθήσεις τους ως άνθρωπο, και τους θεωρούν ως απειλή για τις ανθρώπινες αξίες και το κοινό μέλλον της ανθρωπότητας. Θεωρούμε αυτές τις νοοτροπίες. Η αναζωνική νοοτροπία που έχει τις ρίζες της στην αποικιοκρατία
έχει μεγάλη επίδραση στη μετατροπή της Μεσογείου, που υπήρξε λίκνο πολιτισμό σε όλη την ιστορία, σε γιγαντιαίο προσφυγικό νεκροταφείο τα τελευταία χρόνια. Το πιο πρόσφατο και επέσχυντο παράδειγμα αυτού ήταν η ανθρωπιστική τραγωδία που σημειώθηκε στο Αιγαίο την περασμένη εβδομάδα, κατά την οποία εκατοντάδες άνθρωποι αθώοι, τα περισσότερα παιδιά, έχασαν τη ζωή τους. Δηλαδή, ακούστε εδώ, ακριβώς αυτά που ισχύουν για την Τουρκία τα αντιστρέφει και τα λέει στη Δύση. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν απεικιοκρατική. Ήταν και η Δυτική, αλλά ήταν οι νεότουρκοι και ο Αβδουλχαμίτ και οι νεότουρκοι, αλλά και τώρα ακολουθούν νεοναζιστική και νεοναζιστική νοοτροπία. Έκαναν γενοκτονίες, εθνοκαθάρσεις, δεν έχουν ανοχή σε οτιδήποτε μη μουσουλμανικό και κατηγορούν την Ευρώπη που έχει γεμίσει τζαμιά. Που πας και ακούς τους χοντζάδες από εδώ και από εκεί, που έχει γεμίσει. Την κατηγορεί την Ευρώπη ότι έχει έλλειψη ανοχής. Προσέξτε, αθλιότητα. Μα αυτό είναι επικίνδυνο, είναι η ναζιστική νοοτροπία του ανθρώπου. Και τι μας κατηγορεί εμάς. Δηλαδή, συγγνώμη, έτσι στην ουσία αποκαλύπτει και το σχέδιό τους. Ξέρετε τι έγραψε ο Παντελής στους Αβιδιστές? Λέει, συγγνώμη, λέει, το Πακιστάν, το Μπαγκλαντές και η Ινδία αποτελούσαν ένα κράτος. Μετά την αποχώρηση της Αγγλίας από εκεί χωρίστηκαν σε 3 κράτη και χωρίστηκαν κυρίως για θρησκευτικούς λόγους. Η Ινδία είναι κυρίως Ινδουιστές και οι άλλοι είναι μουσουλμάνοι. Η Ινδία έχει 1,5 δισεκατομμύριο και τα άλλα 2 κράτη συνολικά έχουν γύρω στα 400 εκατομμύρια. Και λέει ο Παντελής, γιατί έρχονται, αφού είναι στην ουσία η ίδια περιοχή με τις ίδιες δυνατότητες, γιατί έρχονται μετανάστες μόνο από το Πακιστάν και τον Μπαγκλαντές και δεν έρχονται από την Ινδία, που έχει 1,5 δις, που έχει αυτή προβλήματα? Μήπως είναι άλλο το σχέδιο, λέει? Μήπως είναι το σχέδιο της επέκτασης του Ισλάμ και της Ισλαμοποίησης της Ευρώπης? Δηλαδή, τι μας λένε? Παραδοθείτε να σας καταλάβουμε. Και δείτε το χάρτη πώς εξαπλώθηκε το Ισλάμ και πώς εξαπλώνεται στην Αφρική, να δείτε. Με απίστευτες ταχύτητες. Και μας λέει στην ουσία, κατεβάστε τα χέρια κάτω, μην πω ότι μας λέει κατεβάστε και τίποτα άλλο, για να έρχονται όσοι θέλουν. Και όλα αυτά γιατί? Διότι δεν καταγγείλαμε την Τουρκία σαν γενοκτόνο και μας το αντιστρέφει, δεν καταγγείλαμε την Τουρκία σαν κράτος διακινητή και μας κατηγορεί εμάς σαν δολοφόνους. Ακούστε αθλιότητες. Η ελληνική κυβέρνηση πρέπει να λογοδοτήσει για το ναυάγιο στην Πύλο. Σφοδρή επίθεση κατά της ελληνικής κυβέρνησης και αήθη και θρασία, λέω εγώ. Για το ναυάγιο στα ανοιχτά της Πύλου εξαπέλυσε ο πρόεδρος του κόμματος Εθνικιστικής Δράσης και σύμμαχος του Ερντογάν, Ντεβλέτ Μπαξελή. Ειδικότερα ο Μπαξελή επέριψε ευθύνες στην ελληνική κυβέρνηση για το ναυάγιο, ενώ μας κατηγόρησε ότι λέμε ψέματα όσον αφορά τις ενέργειες του λιμενικού. Όλα αυτά είναι εργαλεία της ΜΙΤ. Σας το είπα προχτές, όχι χθες, προχθές, ότι έκανα πρώτα εκπομπή στην τηλεόραση, έδωσε το κράτος εντολή και μετά έδωσε το βαθύ κράτος εντολή και στην κυβέρνηση. Τώρα επιτεθείτε στην Ελλάδα. Από τη βύθιση του σκάφους που μετέφερε μετανάστες στα ανοιχτά της Χερσονήσου της Πελοποννήσου της Ελλάδας, την Τετάρτη 14 Ιουνίου 2023, 78 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους και σχεδόν 500 αγνοούνται. Η ελληνική κυβέρνηση, που παρέμεινε θεατής αυτού του ανθρωπιστικού δράματος και καταστροφής και μάλιστα κατέφυγε σε ψέματα, είναι υπεύθυνη και πρέπει να λογοδοτήσει. Το Αιγαίο και η Μεσόγειος πρέπει να πάψουν να είναι οι θάλασσες του θανάτου. Η Τουρκία έχει ανάγκη την κυβέρνηση της Λαϊκής Συμμαχίας που αντιπροσωπεύει την νίκη στον Αγκόρνο Καραμπάχ, τη σοφία στην εξωτερική πολιτική, τη βούληση στην Κύπρο, θα δείτε μετά, και την εθνική στάση στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Είπε αυτός ο εγκληματίας αρχιφασίστας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και κάποιοι στην Ελλάδα συντάσσονται, δεν λέω ότι έχουν τους ίδιους στόχους, έχουν ανθρωπιστικούς στόχους, αλλά συντάσσονται και χρησιμοποιούν την ίδια ρητορική με τους αρχιφασίστες της Τουρκίας. Ας το έχουν υπόψη τους αυτό. Εν τω μεταξύ, η επίθεση κατά της Ελλάδος ξαπέλυσε χθες, το έχουμε πει, να το ξαναπούμε, να το εμπεδώσουμε, και ο εκπρόσωπος του κυβερνώντος κόμματος, ο Ομέρ Τσελίκ, ο οποίος κατηγόρησε το λιμενικό ότι μετατρέπει τη Μεσόγειο σε νεκροταφείο μεταναστών και ζητά να συγκροτηθεί Διεθνής Επιτροπή Έρευνας και τονίζει οι ένοχοι πρέπει να πληρώσουν. Κάτι διαβάζω ότι ετοιμάζονται να κινηθούν εναντίον της Ελλάδας νομικά και το Πακιστάν. Τότε πρέπει να πάρει μέτρα η Ελλάδα και να δουν το νόμισμα από την άλλη πλευρά. Οι Πακιστανοί ανά τον κόσμο.
Διότι κάποιοι δεν ξεχνούμε ότι το 1974 έκαναν διαδήλωση στην Άγκυρα οι Πακιστανοί φοιτητές υπέρ της εισβολής. Έτσι. Οι Έλληνες τρυπούν βάρκες και οι άνθρωποι αφήνονται να πεθάνουν. Αυτός είναι άλλωστε ο λόγος για τον οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ενέκρινε τον προϋπολογισμό της Frontex, η οποία είναι υπεύθυνη για την ασφάλεια των ευρωπαϊκών συνόρων. Αυτή τη φορά οι ενέργειες της ελληνικής του λιμενικού θα πρέπει να εξεταστούν ως εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Άκου τι λέει το Ναζίδιο, άκου. Αυτοί οι οποίοι βαρύνονται με γενοκτονίες θα κατηγορήσουν εμάς, που σκοτώνουν τους Κούρδους σαν τα αρνιά κάθε μέρα. Αυτά τα άθλια υποκείμενα που έχουν βαμμένα τα χέρια τους με αίμα θα μιλήσουν για την Ελλάδα. Πρόκειται για απόπειρα δολοφονίας ανθρώπων. Το ελληνικό λιμενικό μετατρέπει τη Μεσόγειο σε νεκροταφείο μεταναστών μπροστά στα μάτια μας. Οι υπεύθυνοι πρέπει να τιμωρηθούν. Ενώ δεν πρέπει να τιμωρηθείτε εσείς που στείλατε τους ανθρώπους αυτό δεν ήταν έγκλημα κατά της ανθρωπότητας? Στις Καστανιές που τους φορτώνετε από τα λιμάνια σας για να βγουν στο Αιγαίο με μία αξιόπλοα πλοία. Ποιος έχει την ευθύνη εκεί? Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Τι να πει κανείς, τι να πει. Χθες ο Biden επένεσε τον Blinken, τα είπαμε εδώ στην εκπομπή μας, και του είπε μπράβο στον Υπουργό Εξωτερικών, έκανε καλή δουλειά με την επίσκεψη στο Πεκίνο, είμαστε σε καλό δρόμο. Την ίδια μέρα ήταν σε μια τελετή δωρητών του Δημοκρατικού Κόμματος στην Καλιφόρνια. Εκεί έχει το ελαφρυντικό ότι ήταν σε ένα φιλικό περιβάλλον και μίλησε πιο χαλαρά. Αλλά εν πάση περιπτώσει, από τη στιγμή που μιλάς για τη δεύτερη μεγαλύτερη δύναμη του κόσμου, με την οποία πολιτική εκπεφρασμένη δική σου είναι να σπάσουν οι πάγοι, να έρθεις κοντά για να αποφυθούν οι εντάσεις και οι συγκρούσεις, μέχρι να δεις τα άλλα προβλήματα, Ρωσία κτλ. Τι κάθεσαι και λες τον άλλο δικτάτορα? Δηλαδή, έτσι δικαιώνονται αυτοί που λένε ότι έχει προβλήματα γεροντικής άνοιας ο Biden. Τι να πει κανείς? Δεν μπορεί να λες την ίδια μέρα μπράβο είμαστε καλά και μετά να λες είναι δικτάτορος ο Xi Jinping. Και προσέξτε, σε αυτά που συμφώνησαν, δείτε το χθεσινό βίντεο, τι είναι? Να μην τίθενται ζητήματα του συστήματος, του πολιτικού συστήματος της Κίνας. Δηλαδή να μην τους λέτε δικτάτορες. Το συμφώνησε ο Blinken. Και μετά από λίγες ώρες έρχεσαι και... Εντάξει τώρα παιδιά, για να δούμε. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ Τζο Μπάιντεν αποκάλεσε τον Κινέζο πρόεδρο Xi Jinping δικτάτορα μια μέρα μετά την επιστροφή του Υπουργού Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν από το Πεκίνο, όπου είχε συνομιλίες με τον ίδιο τον Xi και με στόχο την άμβληση των εντάσεων μεταξύ των δύο υπερδυνάμεων. Μετά τη συνάντηση ο Xi θεωρούν μάλιστα ότι το γεγονός ότι τον δέχτηκε ο Xi στο προεδρικό μέγαρο, που δεν το κάνει με άλλους υπουργούς εξωτερικών, είναι δείγμα της βούλησης της Κίνας να βρει έναν τρόπο συνεννόησης με την Αμερική. Ο Xi λοιπόν, μετά τη συνάντηση ο Xi είχε πει ότι έχει σημειωθεί κάποια πρόοδος, ενώ ο Blinken ανέφερε ότι και οι δύο πλευρές είναι ανοιχτές σε περισσότερες συνομιλίες. Και μάλιστα κάλεσαν τον Κινέζο Υπουργό Εξωτερικών στην Ουάσιγκτον. Τώρα πώς θα έρθει ο άλλος όταν είπε στον πρόεδρο δικτάτορα? Από την πλευρά του, ο ίδιος ο Αμερικανός πρόεδρος, ο κύριος Biden, δήλωσε ότι η σχέση μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας μπήκε σε σωστό δρόμο. Η δήλωση Biden περί δικτάτορα έγινε στη διάρκεια δείπνου με δωρητές στην Καλιφόρνια. Ο Αμερικανός πρόεδρος είπε επίσης ότι ο Xi είχε ντροπιαστεί στο επεισόδιο με το κινέζικο αερόστατο, που η Ουάσιγκτον το χαρακτήρισε κατασκοπευτικό και έστειλε το μαχητικό να το καταρρίψει. Τα λόγια του. Ο λόγος για τον οποίο ο Κινέζος πρόεδρος αναστατώθηκε τόσο όταν κατέρριψα τον μπαλόνι γεμάτο κατασκοπευτικό υλικό ήταν ότι δεν γνώριζε ότι το αερόστατο βρισκόταν εκεί, είπε. Αυτό φέρνει σε πολύ δύσκολη θέση τους δικτάτορες όταν δεν ξέρουν τι έγινε, συνέχισε προσθέτοντας.
Όταν καταρρίφθηκε το αερόστατο, βρέθηκε σε πολύ δύσκολη θέση, μάλιστα διέψευσε πως βρισκόταν εκεί. Και εξάλλου σας υπόσχαμε, μην ανησυχείτε τόσο για την Κίνα. Η Κίνα έχει αληθινές οικονομικές δυσκολίες. Πάντως, στην ίδια εκδήλωση, αναφερόμενος στο Xi Jinping, ο Biden είπε: είμαστε σε μια κατάσταση όπου θέλει να αποκατασταθεί εκ νέου μια σχέση. Θέλει ο Xi Jinping. Τέλος πάντων, τι να πω, αυτό είναι αδιανόητο, πιο πολύ θα το έλεγα γκάφα και δεν θεωρώ ότι θα επηρεάσει την διαδικασία που ξεκίνησε, έτσι, γιατί είναι μια γκάφα, είναι προφανές. Η κινέζικη πλευρά εξέφρασε τη βαθιά δυσαρέσκειά της και επισήμανε ότι καταδικάζει έντονα όσα υπόθηκαν. Ο χαρακτηρισμός δικτάτορας που χρησιμοποίησε ο Biden προσβάλλει με σοβαρό τρόπο την πολιτική αξιοπρέπεια της Κίνας και αποτελεί ανοιχτή πολιτική πρόκληση, ανέφερε σήμερα Τετάρτη το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών. Η κινέζικη πλευρά εξέφρασε τη βαθιά δυσαρέσκειά της και επισήμανε ότι καταδικάζει έντονα το εν λόγω σχόλιο, ανέφερε εκπρόσωπος του Υπουργείου Μάο Νινγκ. Λοιπόν, τώρα τι να πω, είναι ένα θέμα το οποίο θα πρέπει τα παθήματα να γίνονται μαθήματα. Πρέπει να είναι προσεκτικοί σε αυτά που λένε, διότι όλα καταγράφονται το σήμερον ημέρα. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Ενώ συμβαίνουν αυτά, είπαμε ότι είναι στην Ευρώπη ο Κινέζος Πρωθυπουργός, ενώ δηλαδή προσπαθούν οι ΗΠΑ να εξομαλύνουν τη σχέση με την Κίνα σε ένα επίπεδο. Το σχέδιο για οικονομική απεξάρτηση και εμπορική απεξάρτηση από την Κίνα υπάρχει για τις ΗΠΑ και πιέζουν και την Ευρώπη να πάρει τέτοιο σχέδιο. Αλλά σε κάποιους τομείς υπάρχει ένα σχέδιο για αποκλιμάκωση. Σωστά υπάρχει. Και με βάση τις πιέσεις που δέχεται η Ευρώπη, αλλά και τις διαπιστώσεις που έχει κάνει τη δική της στρατηγική οικονομικής ασφάλειας, την αναπτύξαμε χθες, η Ευρώπη, ούτως ώστε να απεξαρτηθεί από την Κίνα σε ορισμένους τομείς. Σωστό και αυτό. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, έρχεται ο Κινέζος Πρωθυπουργός στην Γερμανία και νομίζω σήμερα είναι στη Γαλλία. Για να δούμε τι έγινε στη Γερμανία. Η Γερμανία και η Κίνα θα πρέπει να συνεχίζουν να συνεργάζονται για να αντιμετωπίσουν από καινού τις παγκόσμιες προκλήσεις, τόνισαν σε κοινή συνέντευξη τύπου ο Γερμανός Καγκελάριος Όλαφ Σόλτς και ο Κινέζος Πρωθυπουργός Λι Τσιάνγκ, ο οποίος πραγματοποιεί επίσημη επίσκεψη στο Βερολίνο. Να συνεχίσουμε, υπόθηκαν πολύ σημαντικά πράγματα, πραγματικά πολύ σημαντικά πράγματα, και εδώ η Γερμανία δείχνει ότι δεν υπολογίζει ίσως αυτά που της λέει ο Ουάσιγκτον, ότι όταν πρόκειται για την οικονομία της κάνει τα δικά της. Αυτό προκύπτει από τις δηλώσεις. Να συνεχίσουμε τον διάλογο για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε ο ένας τον άλλον καλά και να αντιμετωπίσουμε τις παγκόσμιες προκλήσεις μαζί, είπε ο Σόλτς. Μεγάλα λόγια. Δηλαδή η Γερμανία με την Κίνα τις παγκόσμιες προκλήσεις. Όσο περισσότερο γνωρίζουμε ο ένας τον άλλον, να και γνωριμία. Τι πάμε, για γάμο πάμε? Τι λέει τώρα? Όσο περισσότερο γνωρίζουμε ο ένας τον άλλον και όσο πιο ανοιχτή είναι η ανταλλαγή απόψεων, τόσο λιγότερο θα είναι το περιθώριο για παρεξηγήσεις. Για γάμο πάνε, τα πάμε. Από την πλευρά του, ο Κινέζος Πρωθυπουργός διαβεβαίωσε ότι το Πεκίνο θέλει να ανεβάσει τις διμερείς σχέσεις σε ένα νέο επίπεδο. Σύμφωνα με το Γερμανό Καγκελάριο, Κίνα και Γερμανία θέλουν να αντιμετωπίσουν από κοινού την κλιματική αλλαγή και το περιβαλλοντικό θέμα. Το φθινόπωρο θα κάνουν ένα κινέζο-γερμανικό περιβαλλοντικό φόρουμ σε υπουργικό επίπεδο. Όσον αφορά τον πόλεμο στην Ουκρανία, σημαντικό, ο Σόλτς είπε ότι κάλεσε την Κίνα να εκπληρώσει την ευθύνη της ως μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ και να επηρεάσει τη Ρωσία. Είπε συγκεκριμένα, μπορεί να υπάρξει δίκαιη ειρήνη μόνο εάν η Ρωσία αποσύρει τα στρατεύματά της. Είναι επίσης σημαντικό η Κίνα να μην παραδώσει κανένα όπλο στη Ρωσία, είπε ο Σόλτς. Λοιπόν, μετά είχαν μία εκδήλωση στο Υπουργείο Οικονομικών
οι δύο πρωθυπουργοί, στην οποία συμμετείχαν γερμανικοί κολοσσοί, γι' αυτό είπα κάνει το κεφάλι του η Γερμανία, μεταξύ των οποίων ο διευθύνων σύμβολος της BAF, Μάρτιν Μπράντερ Μίλλερ. Η BAF κάνει ένα εργοστάσιο στην Κίνα δεκάδων δισεκατομμυρίων επένδυση, και κορυφαία στελέχη από τις εταιρείες όπως η BMW, η Siemens και η Merck. Η Γερμανία δεν ενδιαφέρεται για οικονομική αποσύνδεση από την Κίνα, τόνισε ο Σόλτς. Να το ξαναπώ. Η Γερμανία δεν ενδιαφέρεται για οικονομική αποσύνδεση από την Κίνα. Τόνισε ότι υπάρχουν ακόμα προκλήσεις που πρέπει να βελτιωθούν. Και τι άλλο είπε? Θέλουμε, λέει, καλύτερη πρόσβαση στην κινέζικη αγορά. Για εξαγωγές ενδιαφέρονται οι Γερμανοί. Βέβαια, 1,5 δισεκατομμύριο είναι. Από ένα κουμπί να αγοράσουν μιλάμε για... Ο Κινέζος Πρωθυπουργός είπε ότι η χώρα του αποδίδει μεγάλη σημασία στην ανάπτυξη των σχέσεων Κίνας-Ευρώπης-Γερμανίας. Αν ενισχύσουμε την συνεργασία στην επιστήμη, τη βιομηχανία και τις επιχειρήσεις, θα συμβάλλουμε στη σταθερότητα της παγκόσμιας οικονομίας, είπε ο Λι. Θα περιμένουμε να δούμε αύριο τι θα πει με τον Μακρόν. Θα έχει και εκεί μεγάλη σημασία, γιατί θυμάστε, χώρια πήγε πρώτα ο Σόλτς τον Νοέμβρη και ακολούθησε πριν 3 μήνες ο Μακρόν, ο οποίος γύρισε πίσω με μια παραγγελία για εκατοντάδες αεροσκάφη Airbus. Λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα απευθύνει έκκληση στην Κίνα να βοηθήσει να τερματιστεί η σύγκρουση στην Ουκρανία. Αρχηγοί κρατών και κυβερνήσεων των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη Σύνοδο Κορυφής 29 με 30 Ιουνίου θα απευθύνουν έκκληση προς την Κίνα να βοηθήσει να τερματιστεί η σύγκρουση στην Ουκρανία, γράφει το Reuters, επικαλούμενο πηγές. Επιπλέον, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα καλέσει την Κίνα να συμμετάσχει στην επίλυση παγκοσμίων προβλημάτων όπως η κλιματική αλλαγή, καθώς και να αποκαταστήσει την ισορροπία και στις οικονομικές σχέσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά, Ευρωπαϊκή Ένωση και Κίνα. Πάμε στο θέμα Biden τώρα. Ο Biden είχε 2 παιδιά. Ο ένας του γιος πέθανε από καρκίνο, λυπηρό, και ο άλλος του γιος που ζει είναι εμπλεγμένος σε διάφορες ιστορίες. Ο Hunter Biden. Λοιπόν, αυτός ήταν σε διευθυντική θέση σε μια εταιρεία στην Ουκρανία, τη μεγαλύτερη εταιρεία φυσικού αερίου στην Ουκρανία, και επίσης κατηγορείται ότι για συμμετοχή σε εταιρείες στην Ουκρανία και στην Κίνα. Υπάρχουν μια σειρά κατηγορίες, τώρα φαίνεται ότι καθαρίζει, αλλά είναι ζητήματα τα οποία αναδεικνύουν οι Ρεπουμπλικάνοι. Υπόψη δεν παίρνουμε θέση τώρα ούτε με τον ένα ούτε με τον άλλο, γιατί κάποιοι μου γράφουν σε εντόνια, εντάξει, εγώ είπα ότι μιλάω με ανθρώπους που είναι και με τους Ρεπουμπλικάνους και με τους Δημοκρατικούς. Όταν μιλάω με Ρεπουμπλικάνους, μιλάω αυτά που μου είπαν. Αφού σας λέω ότι μου τα είπαν άνθρωποι που είναι κοντά στους Ρεπουμπλικάνους, δεν κρύβω την πηγή, όχι το όνομα, δεν κρύβω την προέλευση. Άρα λέω την άποψή τους. Δεν την υιοθετούμε. Ο δικηγόρος του Biden, του Hunter Biden, του γιου του Biden, δήλωσε ότι η 5ετής ομοσπονδιακή έρευνα εις βάρος του επιλύθηκε, έγινε deal δηλαδή, να το πούμε αγγλιστή, με συμφωνίες για τη μη καταβολή φορολογίας εισοδήματος και την κατηγορία την κατηγορία για παράβαση νομοθεσίας περί πυροβόλων όπλων. Ένοχος για εκούσια παράληψη καταβολής φόρου εισοδήματος, έτσι λέγεται η φοροδιαφυγή. Αλλά ξέρετε, λεξικό χωρίς γραβάτα. Δίνουμε τις λέξεις, τα νοήματα με άλλες λέξεις και δεν καταλαβαίνουμε τι λένε. Ένοχος για εκούσια παράληψη καταβολής φόρου εισοδήματος. Πώς λέγεται αυτό? Φοροδιαφυγή. Δήλωσε ο ίδιος ο Χάντερ, ο γιος του Προέδρου τον ΗΠΑ, κατόπιν συμφωνίας, σύμφωνα με δικαστικά έγγραφα που δημοσιεύτηκαν σήμερα. Ο Hunter Biden, 53 ετών, θα κάνει επίσης, σύμφωνα με την ίδια πηγή, μια συμφωνία με την εισαγγελία για παραβίαση της νομοθεσίας περί πυροβόλων όπλων, κάτι που ισοδυναμεί με παραδοχή ενοχής. Θα το αποδεχθεί δηλαδή. Κατηγορείται ότι απέκτησε όπλο το 2018, ενώ ο ίδιος ήταν τοξικομανής. Έπινε από τη μύτη σοκολάτα, έτσι, αυτή τη σκόνη των πλουσίων. Ο πρόεδρος και η πρώτη κυρία αγαπούν το γιο τους και τον υποστηρίζουν καθώς συνεχίζει να ξαναφτιάχνει τη ζωή του. Δεν θα κάνουμε άλλα σχόλια. Αντέδρασε ο Λευκός Οίκος
ακριβώς μετά την ανακοίνωση της δικαιοσύνης. Και καλά κάνουν. Οι γονείς πρέπει να στηρίζουν τα παιδιά τους και αν όντως, που πρέπει να το πιστέψουμε, ο Χάντερ Μπάιντεν είναι σε διαδικασία αποτοξίνωσης και θέλει να ξαναδεί τη ζωή αλλιώς, πιστεύω ότι πρέπει να του δοθεί η ευκαιρία. Λοιπόν, ο Τραμπ είπε κακία πάντως. Ο μεγαλύτερος, ο Μπο, πέθανε το 2015 από καρκίνο στον εγκέφαλο, ο μεγαλύτερος γιος του Μπάιντεν, έτσι. Λοιπόν, κάτσε να σας πω τι είπε ο Τραμπ. Ο πρώην πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ, που βρίσκεται αντιμέτωπος με μία σειρά από δικαστικές υποθέσεις, είπε αντιδρώντας σε αυτή τη συμφωνία που έγινε, σε μία ανάρτηση στο μέσο κοινωνικής δικτύωσης που διατηρεί στο Truth Special, ότι ο Χάντερ Μπάιντεν τιμωρήθηκε για αυτά που έχει κάνει με ένα πρόστιμο για τροχαία παράβαση. Δηλαδή, σαν να έχει κάνει τροχαία παράβαση, αυτό μας λέει. Εντάξει, τα αφήνουμε και αυτά να φύγουν. Πάμε στο ΑΣΕΑΝ τώρα. Ένα σημαντικό θέμα. Λοιπόν, υπάρχει η Ένωση Εθνών Νοτιοανατολικής Ασίας, ΑΣΕΑΝ. Μία διακρατική ένωση, χαλαρή, οικονομικού χαρακτήρα και πολιτικού, αλλά δεν είναι στρατιωτική, έτσι, δεν είναι ΝΑΤΟ δηλαδή. Συμμετέχουν 10 κράτη της περιοχής της Νοτιοανατολικής Ασίας και μόλις μπήκε το Ανατολικό Τιμόρ θα γίνουν 11. Εδώ λοιπόν αυτός ο οργανισμός, Ινδονησία, Μαλαισία, Φιλιππίνες, Σιγκαπούρη, Ταϊλάνδη, Βιετνάμ, αυτές οι χώρες προσπαθούν να ισορροπήσουν μεταξύ της Αμερικής και της Κίνας. Έχουν ανάγκη την Κίνα γιατί έχουν τεράστιες οικονομικές συναλλαγές, εξαρτημένες είναι σε ένα βαθμό, είτε για να αγοράζουν είτε για να εξάγουν στην Κίνα, και από την άλλη πλευρά την ίδια στιγμή έχουν προβλήματα με την Κίνα, γιατί η Κίνα είναι ό,τι κάνει η Τουρκία στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, το κάνει η Κίνα στη Νότια Ινική θάλασσα. Είτε κάνει τεχνητά νησιά και μετά λέει εδώ είναι χωρικά ύδατα δικά μου και κάνει ΑΟΣ, μπαίνει στην ΑΟΣ ξένων χωρών. Ταυτόχρονα όμως, δηλαδή αποτελεί απειλή τα κυριαρχικά τους δικαιώματα, παραβιάζει τα κυριαρχικά τους δικαιώματα η Κίνα, αλλά την ίδια στιγμή την έχουν ανάγκη. Και προσπαθούν να βρουν μια ισορροπία, να διατηρήσουν σχέσεις και με τις ΗΠΑ, αλλά σε ποιο βαθμό? Σε τέτοιο βαθμό, ούτως ώστε σε περίπτωση που προκύψει μια θερμή εμπλοκή της Αμερικής με την Κίνα, να μην συμμετέχουν ούτε με τον έναν ούτε με τον άλλον. Δυνατή ιστορία. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι γίνεται. Να πούμε το τελευταίο. Είναι πιθανό να δούμε αξιωματούχους άμυνας. Και υπάρχει ένα άρθρο το οποίο αναφέρει, θα το βρείτε στον Infognomon πολιτικά, για το θέμα, και αναφέρεται και στις αξιόλογες αμυντικές δαπάνες που έχουν κάνει όλα αυτά τα κράτη για να εξυγχρονίσουν την πολεμική αεροπορία, το πολεμικό ναυτικό και το στρατό τους. Είναι πιθανό να δούμε αξιωματούχους άμυνας της Νοτιοανατολικής Ασίας να τονίζουν την ανάγκη οι χώρες να βελτιώσουν τη συνεργασία για την επίλυση μιας σειράς περιφερειακών προκλήσεων ασφάλειας. Αυτό θα περιλαμβάνει έκκληση προς το Πεκίνο και την Ουάσιγκτον να διαχειριστούν τον ανταγωνισμό τους πιο αποτελεσματικά και για βαθύτερες αμυντικές συνεργασίες με βασικές χώρες συμπεριλαμβανομένες της Νότιας Κορέας, των ΗΠΑ και πολλών στην Ευρώπη. Για πολλά κράτη της περιοχής, η πραγματική πρόκληση θα είναι η εξέβρεση τρόπων ενίσχυσης αυτών των αμυντικών εταιρικών σχέσεων για την αντιμετώπιση των αναγκών ασφαλείας, χωρίς να συμμετάσχουν στη μία πλευρά ή στην άλλη στον πολιτικό περιφερειακό ανταγωνισμό μεταξύ Κίνας και ΗΠΑ. Άρα, ας κρατήσουμε στο μυαλό μας ότι εκτός από τους BRICS, που προσπαθούν να παίξουν ένα εξισορροπητικό ρόλο στην παντοδυναμία της Δύσης και των ΗΠΑ, εκτός από τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, που και αυτός εκεί στην Ευρασία πάει να παίξει ένα τέτοιο ρόλο. Υπάρχει και η ΑΣΕΑΝ, η Ένωση Κρατών Νοτιοανατολικής Ασίας, που είναι μια ένωση που αφορά τα κράτη της Νοτιοανατολικής Ασίας, τα οποία παίζουν έναν
εξισορροπητικό ρόλο σε αυτή την ιστορία. Κυρίως στον ανταγωνισμό μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα είναι η Αφρική. Οι χώρες της Αφρικής έχουν πολλά παράπονα από τη Δύση. Λένε, για να γράψουμε μόνο το τέτοιο, 40. Λοιπόν, λένε καλά κάνει η Δύση και στηρίζει την Ουκρανία, αλλά αυτό δεν μπορεί να εφαρμόζονται 2 μέτρα και 2 σταθμά και κυρίως να μην δίνουν τα υπεσχημένα στις αναπτυσσόμενες χώρες της Αφρικής. Λοιπόν, ναι στην παροχή βοήθεια στην Ουκρανία, αλλά όχι εις βάρος της Αφρικής. Κάποιοι Αφρικανοί ηγέτες ύψωσαν τους τόνους εναντίον των πλούσιων χωρών που είναι πρόθυμες να προσφέρουν δισεκατομμύρια δολάρια στο Κίεβο, αλλά δεν τηρούν τις δεσμεύσεις τους προς την Αφρικανική Ήπειρο. Σύμφωνα με το Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων, στην πιο πρόσφατη σύνοδο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και της Παγκόσμιας Τράπεζας τον Απρίλιο στην Ουάσιγκτον, οι αφρικανικές χώρες εξέφρασαν την ανησυχία τους ότι υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά σε ό,τι αφορά τη διεθνή βοήθεια, δήλωσε γαλλική κυβερνητική πηγή. Ο πόλεμος, η Γαλλία δείχνει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την Αφρική, διότι έχει πολλές πρώην απικίες, ισχυρούς δεσμούς και πάει να τους χάσει τώρα. Όσο δεν δίνεις βοήθεια, τους χάνεις. Πάνε με όποιον δίνει βοήθεια, την Κίνα, τη Ρωσία ή όποιον. Ο πόλεμος στην Ουκρανία αποκάλυψε το πραγματικό πρόσωπο της δράσης των μεγάλων δυνάμεων προς την Ήπειρο. Παρατήρησε διπλωματική πηγή από το Μπενίν, πριν από τη διεξαγωγή αυτή την εβδομάδα στο Παρίσι συνόδου για τη φτώχεια και την κλιματική χρηματοδότηση, εκτιμώντας ότι η Αφρική παραμελείται. Θα δείτε πώς διαμορφώνεται το κλίμα, ο παγκόσμιος νότος να είναι εναντίον της Δύσης. Λοιπόν, μεγάλο μέρος της βοήθειας προς την Ουκρανία αφορά την παροχή στρατιωτικού εξοπλισμού. Ωστόσο, συγκρίσεις γίνονται. Η Ουκρανία μετά την εισβολή της Ρωσίας το Φεβρουάριο του 2022 λαμβάνει μαζική βοήθεια από τη Δύση. Οι σύμμαχοί της είχαν υποσχεθεί ως τις 24 Φεβρουαρίου λίγα περισσότερα από 150 δισεκατομμύρια ευρώ σε βοήθεια, σύμφωνα με τα στοιχεία του Παγκόσμιου Οικονομικού Ινστιτούτου του Κιέλου. Νέες δεσμεύσεις αναμένεται να ανακοινωθούν στη διάρκεια διεθνούς διάσκεψης που γίνεται σήμερα στο Λονδίνο για την ανοικοδόμηση της χώρας, το ύψος της οποίας της ανοικοδόμησης ανέρχεται σε 411 δισεκατομμύρια δολάρια σύμφωνα με την Παγκόσμια Τράπεζα. Η υποσαχάρια Αφρική, η βασική περιοχή που λαμβάνει αναπτυξιακή βοήθεια, έλαβε πέρσι 29 δισεκατομμύρια δολάρια, 8% λιγότερα από το 2021. Ενώ η βοήθεια προς την Ουκρανία εκτοξεύτηκε στα 16 δισεκατομμύρια δολάρια από το 1 δισεκατομμύριο δολάριο που ήταν την προηγούμενη χρονιά. Βλέπουμε αυτή τη μαζική εισρωή χρημάτων, τα οποία θεωρούσαμε ότι είναι αδύνατο να αποδεσμευτούν για μας, αλλά βλέπουμε ότι αποδεσμεύονται για άλλους, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών του Νίγερα, Χασούμι Μασούντου. Απόδειξη σύμφωνα με τον ίδιο ότι οι πόροι και οι μηχανισμοί υπάρχουν και θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν και για την Αφρική. Δεν λένε όχι μη δίνετε στην Ουκρανία, αλλά λένε όπως δίνετε εκεί δώστε μας και σε εμάς. Και μετά γίνεται αναφορά, θα σας δείτε τι λέει. Την ώρα μάλιστα που κάποιες αφρικανικές χώρες είναι αντιμέτωπες με συγκρούσεις, οι οποίες προστίθενται στην οικονομική κρίση, υπάρχουν συγκρούσεις στο Βόρειο Κονγκό, στο Σουδάν και σε τόσες άλλες περιοχές στην Αφρική, αλλά η στήριξη που λαμβάνει η Ουκρανία από τις δυτικές χώρες είναι πρωτοφανής. Η Δύση επικεντρώνεται στην παροχή βοήθειας στις δυτικές χώρες, κατήγγειλε η κυβερνητική πηγή στη Ζάμπια. Έχουμε και άλλες αναφορές, έχουμε για το συνεχιζόμενο πόλεμο στο Σουδάν και ότι η Δύση δεν δείχνει το ίδιο ενδιαφέρον που δείχνει για την Ουκρανία. Άμα υπάρχουν στρατηγικά συμφέροντα αλλού, όλα υπαγορεύονται από τα στρατηγικά συμφέροντα. Τι να κάνουμε. Όμως διάλεξα να δούμε αυτό το θέμα για να καταλάβουμε γιατί διαμορφώνεται ένας άλλος κόσμος. Δίνουν την ευκαιρία σε αυτές τις χώρες να πούνε εντάξει πάμε με αυτούς που μας δίνουν. Πάμε τώρα στην αντεπίθεση. Η αντεπίθεση, δεν ξέρω, υπάρχουν αντιφατικές πληροφορίες, πάντως θεαματικά αποτελέσματα η Ουκρανία δεν έχει. Ακούστε τι λέει, είναι από ρωσική πηγή και
αποδίδεται στον υποδιοικητή ενός τάγματος της 128 ταξιαρχίας της Ουκρανίας. Λέει: η αεροπορική υποστήριξη λείπει πολύ. Η αεροπορία των Ρώσων λειτουργεί κατά κύματα, όπως λειτουργούσε των Αμερικανών στο Βιετνάμ και στο Αφγανιστάν. Συνεχώς καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας εργάζονται είτε με ελικόπτερα είτε με αεροπλάνα, είπε ο υποδιοικητής του τάγματος της 128ης ταξιαρχίας της Ουκρανίας. Η αντεπίθεσή μας θα μπορούσε να είναι πολύ πιο αποτελεσματική και ασφαλέστερη για τα παιδιά μας, για τους στρατιώτες μας στο έδαφος, αν είχαμε τα F-16. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα αυτή τη στιγμή. Δεν μπορούμε να τους πολεμήσουμε καθόλου με τους πυράβλους μας, με τα ραντάρ μας, τους αντιαεροπορικούς εννοεί. Όταν έχουμε F-16 θα καταρρίψουμε 1-2 ρωσικά αεροσκάφη, θα φοβηθούν και δεν θα πετούν πλέον πάνω από τα εδάφη μας την ώρα που πάμε να κάνουμε αντεπίθεση. Αυτό, αν είναι αληθινό, είναι ενδεικτικό, έτσι. Κρατήστε το αυτό. Πάμε τώρα. Οι ΗΠΑ θα ανακοινώσουν ένα νέο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία, δήλωσε ο Μπλίνκεν. Ο Μπάιντεν είπε ότι θα είμαστε με την Ουκρανία για όσο διάστημα χρειαστεί και οι δύο χώρες μας είναι βαθιά αφοσιωμένες σε αυτό. Θα συνεχίσουμε να εκπληρώνουμε αυτή τη δέσμευση, μεταξύ άλλων μέσω ενός νέου ισχυρού πακέτου αμερικανικής βοήθειας, το οποίο θα μπορέσω να ανακοινώσω αύριο, σήμερα δηλαδή, στη διάσκεψη στο Λονδίνο για την αποκατάσταση της Ουκρανίας, είπε ο Μπλίνκεν. Ο Κίρμπι, συντονιστής στρατηγικών επικοινωνιών στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, είπε: η Αμερικανική κυβέρνηση πιστεύει ότι κάθε είδος ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις για την Ουκρανία θα πρέπει να ξεκινήσουν τουλάχιστον με τη συζήτηση του σχεδίου 10 σημείων που παρουσίασε ο Ζελένσκι. Τώρα, έγινε, λέει, ένα λογιστικό λάθος και απέκτησε τη δυνατότητα το Πεντάγωνο να στείλει όπλα 6 δισεκατομμυρίων δολαρίων στην Ουκρανία χωρίς να πάρει έγκριση από κανέναν. Τώρα τι έγινε ακριβώς εκεί? Υποψιάζομαι ότι υπάρχουν δυσκολίες στην έγκριση νέων κονδυλίων και κάνουν λογιστικά εκεί πέρα για να μπορούν να στέλνουν χωρίς έγκριση. Αυτή είναι μια... Λοιπόν, εδώ πρέπει να δώσουμε ένα βραβείο στην Ουκρανία και στους Ουκρανούς πατριώτες, στους επιχειρηματίες. Είπαμε ότι κάνανε ένα μαραθώνιο για να μαζευτούν λεφτά. Είχα μαζέψει κάπου 150 εκατομμύρια και χρηματοδότησαν βιομηχανίες που κατασκευάζουν drones. Τώρα λοιπόν παρουσίασαν ένα drone που έχει εμβέλεια 1000 χιλιόμετρα. Δηλαδή πύραυλος είναι στην ουσία. 1000 χιλιόμετρα, έτσι, από εδώ στην Άγκυρα πάει. Και όχι μόνο αυτό, η Ουκρανική κυβέρνηση δήλωσε ότι αναγνωρίζει πλήρη φοροαπαλλαγή στις βιομηχανίες που κατασκευάζουν drones. Ξυπνάτε. Ξυπνάτε, γιατί θα βλέπουμε τα drones να πετάνε από πάνω μας και δεν ξέρουμε τι μας γίνεται. Ξυπνάτε για να αποκτήσει η Ελλάδα τεχνολογία και παραγωγική βάση και για αντι-drone συστήματα, ηλεκτρονικό πόλεμο. Έτσι σώθηκαν οι Ρώσοι. Αλλιώς, άμα είναι να ρίχνεις με πυράβλους των 2 εκατομμυρίων για να ρίξεις ένα drone που στοιχίζει 50 και 100 χιλιάρικα, καταστράφηκες. Δεν έχεις να ρίξεις πυράβλους. Έτσι. 1000 χιλιόμετρα. Το έκαναν οι Ουκρανοί, μπορούμε να το κάνουμε και εμείς. Λοιπόν, ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Στόλτεμπεργκ δεσμεύτηκε ότι η συμμαχία θα βοηθήσει περαιτέρω την Ουκρανία να εξυγχρονίσει το στρατό της και είπε, με βάση την εφημερίδα Tagesspiegel, είπε ο Στόλτεμπεργκ, μέχρι τώρα ο στρατός στηριζόταν σε σοβιετικά οπλικά συστήματα. Αυτά θα πεταχτούν και θα δώσουμε μόνο νατοϊκά, θα κάνει ένα σύγχρονο στρατό. Αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με τον πόλεμο, έχει να κάνει και με την επόμενη μέρα. Όταν μια χώρα έχει δυτικά οπλικά συστήματα, δεν μπορεί μετά να έχει καλές σχέσεις με τη Ρωσία, είναι εξαρτημένη από τη Δύση. Έτσι. Σύμφωνα με τον Στόλτεμπεργκ, έπειτα από μήνες στρατιωτικής εκπαίδευσης στον εξοπλισμό του ΝΑΤΟ, η Ουκρανία ανακτά εδάφη από τη Ρωσία. Υπογράμμισε τη σημασία της συνεχούς στήριξης της χώρας, ενώ τόνισε τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει η Ουκρανική αντεπίθεση, όπως το δύσκολο έδαφος και οι καλά οργανωμένες αμυντικές θέσεις της Ρωσίας. Τώρα προσέξτε τι είπε η εκπρόσωπος του Πενταγώνου, η κυρία Σαμπρίνα Σάιν. Λοιπόν, οι εκτιμήσεις μας ήταν αρκετά σαφείς από την αρχή για την Ουκρανική αντεπίθεση. Νομίζω ότι το ξέρετε, καθώς βλέπετε οι συγκρούσεις να συνεχίζονται προς τα ανατολικά, ότι έχουμε πιο πολλές μάχες. Ξέρουμε ότι θα υπάρξουν πολύ σκληρές μάχες
Γνωρίζουμε επίσης ότι αυτό θα πάρει χρόνο και είμαστε βέβαιοι ότι οι Ουκρανοί έχουν αυτό που χρειάζονται για να συνεχίσουν, είπε η αναπληρώτρια εκπρόσωπος του Πενταγώνου Σαμπρίνα Σάιν. Έχουμε εκτιμήσει και τις απώλειες. Γνωρίζουμε ότι θα υπάρξουν απώλειες στο πεδίο της μάχης. Αυτό είναι το δυσάρεστο κομμάτι του πολέμου, είπε η εκπρόσωπος του Πενταγώνου, επισημαίνοντας ότι οι ΗΠΑ έχουν προμηθεύσει την Ουκρανία με όλα τα συστήματα και τις δυνατότητες που έχουν ανάγκη για τα ουκρανικά στρατεύματα. Γνωρίζουμε ότι πρόκειται για μια σκληρή μάχη. Φυσικά οι Ρώσοι θα προσαρμοστούν, όπως άλλωστε έχουν κάνει από την αρχή του πολέμου. Αυτά. Στην ουσία δηλαδή έχουμε μια αναγνώριση ότι πάντως 3 ουκρανικά μη επανδρωμένα αεροσκάφη κατευθύνονταν προς τη Μόσχα και έχουμε επίσημη δήλωση της Μόσχας ότι κατερρίφθηκαν με ηλεκτρονικό πόλεμο και όχι με πυράβλους. Επίσης ο Μακρόν δήλωσε ότι έστειλαν συστήματα αντιαεροπορικής άμυνας, τα SAMP-T, τα οποία είναι μέσου και μεγάλου βεληνικούς, δηλαδή μεσαίων και υψηλών υψών, ήδη υπάρχουν λέει στην Ουκρανία. Επίσης οι Financial Times αναφέρουν τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει, μπορείτε να διαβάσετε το σχετικό άρθρο στο Ινφογνώμων και στην Καθημερινή, ότι αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα στην αντεπίθεση ένεκα της δράσης των επιθετικών ελικοπτέρων Kamov 52, οι αλιγάτορες δηλαδή. Είπαμε πώς δρούν αυτοί, έχουν χάσει αρκετά οι Ρώσοι, οι Ουκρανοί λένε ότι δεν έχουμε πρόβλημα, αλλά για να το λένε οι Financial Times κάτι θα ξέρουν, πολλά από τα, νομίζω ότι ρίχνουν εξυγχρονισμένα αντιαρματικά κορνέ και καταστρέφουν τα Leopard. Τώρα, Ζελένσκι. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας Βολοντιμίρ Ζελένσκι υποστήριξε απόψε ότι χθες βράδυ ότι ο Ουκρανικός στρατός συντρίβει τους Ρώσους εισβολείς τόσο στο ανατολικό όσο και στο νότιο μέτωπο, όπου βρίσκεται σε εξέλιξη η αντεπίθεση των δυνάμεων του Κιέβου. Επί του παρόντος, οι στρατιώτες μας στο νότιο και στο ανατολικό τμήμα της χώρας συντρίβουν τον εχθρό, συνεχίζοντας την εκαθάριση στο ουκρανικό έδαφος, είπε ο Ζελένσκι σε βιντεοσκοπημένο μήνυμα που δόθηκε χθες βράδυ στη δημοσιότητα. Αναφερόμενος στη διάσκεψη του Λονδίνου τη σημερινή, ο Ζελένσκι είπε ότι η μεταπολεμική ανοικοδόμηση της χώρας θα εγγυηθεί την ασφάλειά της, στοραγγίζοντας την άμενα έναντι νέας ενδεχόμενης ρωσικής επίθεσης στο μέλλον. Επίσης, το τελευταίο, έχουμε οι Ρώσοι ιδιώτες έκαναν ένα ταμείο επιχειρηματίες για να δίνουν βραβεία σε όσους καταρρίπτουν ουκρανικά αεροσκάφη, drones ή καταστρέφουν άρματα. Ένας στρατιώτης πήρε $12.000 γιατί κατέστρεψε ένα γερμανικής κατασκευής Leopard. Μάλιστα κάποια Leopard τα πήραν και ήδη τα έχουν βάλει στη Μόσχα νομίζω. $40 δισεκατομμύρια ζητάει η Ουκρανία για τη χρηματοδότηση του πρώτου μέρους ενός πράσινου σχεδίου Marshall για την ανοικοδόμηση της οικονομίας της. Πάμε παραπέρα. Σημαντικά νομικά εμπόδια θα υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση για την οριστική κατάσχεση με νόμιμο τρόπο των παγωμένων ρωσικών περιουσιακών στοιχείων, τα οποία θα μπορούσαν να δοθούν στην Ουκρανία για την ανοικοδόμηση, λέει το Bloomberg. Λοιπόν, αυτά και για την αντεπίθεση. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, η Αλβανία συνεχίζει το βιολί της, να μην πω το χαβά της. Συνεχίζει να κρατάει τον Μπελέρη. Ποιος είναι ο στόχος? Είχε κάνει μια αίτηση αποφυλάκησης. Χθες νομίζω την απέρριψε Ξέρετε γιατί? Γιατί σε λίγες μέρες πρέπει να ορκιστεί. Αν δεν ορκιστεί και όσο δεν ορκίζεται συνεχίζει ο προηγούμενος, ο οποίος δωρίζει τις περιουσίες του Δήμου της Χιμάρας σε μαφιόζους Αλβανούς αλλά και σε κυβερνητικούς παράγοντες. Μιλούμε για μια υπόθεση δισεκατομμυρίων, όχι εκατοντάδων εκατομμυρίων, 20 χιλιόμετρα ακτή, έτσι, φιλέτο. Και το παίρνουν οι Αλβανοί εκμεταλλευόμενοι τον Γκόγκο, ο οποίος είχε Έλληνας, είναι ελληνική υπηκότητα, του την αφαίρεσε ο Κοτζιάς, σωστή ενέργεια, τα σωστά να τα λέμε, και ο άνθρωπος αυτός παίζει το παιχνίδι του Ράμα τώρα. Για να δούμε τι λέει το σχετικό ρεπορτάζ.
Συνεχίζει να κρατά σε ομηρία τον Μπελέρη και την Αθήνα ο Ράμα, καθώς με προσχήματα και προβληματικές αποφάσεις απορρίπτονται η μία μετά την άλλη οι εφέσεις των δικηγόρων του για έστω και με περιοριστικούς όρους απελευθέρωση, ώστε να μπορέσει να ορκιστεί στη θέση του Δημάρχου της Χιμάρας. Χθες απορρίφθηκε μία ακόμα αίτηση των δικηγόρων του, παρά το γεγονός ότι προσκόμισαν την απόφαση του Δικαστηρίου της Αυλώνας που τον ανακήρυξε δήμαρχο της Χιμάρας στις 13 Ιουνίου με βάση τα εκλογικά αποτελέσματα και προφανώς δεν υπάρχει θέμα παραβίασης περιοριστικών όρων ή διαφυγής του. Δήμαρχος είναι, θα είναι εκεί. Εν τω μεταξύ εκκρεμεί μία ακόμα έφεση στο ανώτατο δικαστήριο που έχει υποβληθεί πριν από 15 ημέρες, αλλά η εκδίκασή της μπορεί να γίνει ακόμα και μετά από ένα μήνα, χωρίς να διαφαίνεται ότι το αποτέλεσμα θα είναι διαφορετικό. Η πρώτη αντίδραση από την Αθήνα ήρθε από το Υπουργείο Εξωτερικών. Η απόρριψη της αίτησης αποφυλάκησης του Μπελέρη, προκειμένου να αναλάβει τα καθήκοντά του ως νέος δήμαρχος Χιμάρας, παρεμποδίζει ευθέως την ορκομοσία του και προκαλεί βαθύ προβληματισμό για τους πραγματικούς στόχους που βρίσκονται πίσω από τη δίωξή του. Το Υπουργείο Εξωτερικών παρακολουθεί στενά τις εξελίξεις και αναμένει τον σεβασμό του τεκμηρίου της αθωότητας, θεμελιώδους στοιχείου του κράτους δικαίου από τη γειτονική χώρα. Τώρα είναι αυτή η δήλωση για να φοβηθεί ο Ράμα. Δεν πρέπει να ληφθούν κάποια άλλα μέτρα. Δεν πρέπει. Δεν πρέπει να πάει κάποιος να του ψιθυρίσει κάτι στο αυτί. Εκεί. Δεν πρέπει. Να εξευτελίζει. Μας εξευτέλισαν τα Σκόπια. Μας εξευτέλισε η Λιβύη. Μας εξευτελίζει και η Αλβανία τώρα. Δεν τα βλέπει ο κόσμος, νομίζετε. Γιατί να υπολείπτονται την Ελλάδα, όταν η Ελλάδα δεν απολαμβάνει το σεβασμό των Σκοπίων, της Λιβύης και της Αλβανίας. Είναι προφανές ότι η αλβανική κυβέρνηση και προσωπικά ο Ράμα εργαλειοποιεί την υπόθεση προκειμένου να δείξει ότι η Χιμάρα, που αποτέλεσε δικό του προσωπικό στοίχημα, θα κερδιθεί με κάθε τρόπο ανεξαρτήτως της εκλογικής νίκης του Μπελέρη, και αυτό συγχρόνως αποτελεί μήνυμα και στην αντιπολίτευση, καθώς οι κύριοι Μπερίσα και Μέτα στήριξαν την υποψηφιότητα Μπελέρη. Όμως το μήνυμα απευθύνεται και στην Αθήνα, όπου ο Ράμα με επίκληση της αδιάβλητης δικαστικής εξουσίας, νέο ανέκδοτο αυτό, της Αλβανίας, επιχειρεί να επιβάλλει τετελεσμένα στη Χιμάρα, ενοχοποιώντας και κλείνοντας την πόρτα στις όποιες αντιδράσεις από ελληνικής πλευράς. Ο Νίκος Μελέτης λέει ότι η νέα κυβέρνηση που θα προκύψει στις εκλογές της 25ης Ιουνίου θα μπορεί να επιτρέψει στα τύρανα, δεν μπορεί να επιτρέψει στα τύρανα τη συνέχιση αυτού του εκβιασμού. Οι τρόποι και τα μέσα υπάρχουν και ίσως οι πρώτοι που θα πρέπει να υποστούν τις συνέπειες είναι όλοι οι ενεχόμενοι αστυνομικοί διευθυντές, δικαστικοί, τοπικοί παράγοντες που έχουν συμπράξει σε αυτό το εκλογικό πραξικόπημα στη Χιμάρα με τη λήψη μέτρων σε ό,τι αφορά την είσοδό τους στη χώρα. Δηλαδή να τους απογορεύσουν να έρθουν στην Ελλάδα. Τώρα να μην πω τι έγινε η φοράδα με σταλόνι. Έχουμε και αλόνια τώρα, έτσι άρχισαν τα αλόνια. Και εφόσον ο Ράμα επιμείνει στο πραξικόπημα της Χιμάρας, τότε η αντίδραση θα πρέπει να είναι ηχηρή με συνέπειες στην ευρωπαϊκή προοπτική της χώρας του. Δηλαδή τι περιμένουμε. Περιμένουμε να βάλει πραξικοπηματικά άλλον δήμαρχο και μετά να αντιδράσουμε. Κατόπιν εορτής. Εντάξει τώρα. Τι να πω τώρα, να πω για... δεν θέλω να γίνομαι κακός. Πάμε. Το τελευταίο θέμα έχει να κάνει με την στάση της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ και ιδιαίτερα σε σχέση με την Κύπρο. Να πούμε καταρχάς ότι έκανε φιλότιμες προσπάθειες ο Χριστοδουλίδης, έκανε ταξίδι στην Ευρώπη, είδε παράγοντες, προσπαθώντας να πει στην Ευρωπαϊκή Ένωση να αποτελέσει ενεργό μέρος της προσπάθειας εξέβρεσης μόνιμης και δίκαιης λύσης για το Κυπριακό. Φυσικά όλα αυτά στο πλαίσιο της Ζωνικής και Κοινωνικής Ομοσπονδίας. Τρέχα γύρευε. Εν πάση περιπτώσει, να δούμε τι λέει ο Φιλελεύθερος για τις προσπάθειες που έκανε η Τουρκία τώρα με τα βέτο στο ΝΑΤΟ. Εν ώψη προφανώς του γεγονότος ότι κάποιοι ηγέτες δυτικών χωρών, μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, θα θέσουν στην επικείμενη Σύνοδο Κορυφής της Συμμαχίας στο Βίλνιους στις 11-12 Ιουλίου θέμα Κύπρου, η Άγκυρα επιχειρεί από τώρα να κάνει αντιπερισπασμό.
Όπως έγινε γνωστό, Ευρωπαίοι ηγέτες έχουν διαβεβαιώσει τη Λευκοσία ότι θα συζητήσουν με τον Τούρκο πρόεδρο Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν την πρόταση Χριστοδουλίδη για ενεργότερη εμπλοκή της Ένωσης στο Κυπριακό. Κάποιοι το έθεσαν ήδη και τηλεφωνικά και έπαθε σοκ ο Ερντογάν όταν επικοινώνησαν τηλεφωνικά για να το συγχαρούν για την εκλογική του επιτυχία. Εν ώψη λοιπόν τούτου θα εγείρει το Κυπριακό με βάση τη δική της οπτική γωνία η Τουρκία, αλλά με τις γνωστές παράλογες παράνομες προσεγγίσεις που διαχρονικά προβάλλει. Εν πάση περιπτώσει, είναι σαφές ότι η κατοχική Τουρκία θέλει να αποφύγει για μία ακόμα φορά την ουσία. Θέλει να παρακάμψει τις όποιες συζητήσεις που μπορεί να γίνουν στη βάση της πρότασης της Λευκοσίας. Θέλει να αποφύγει τις όποιες συζητήσεις οι οποίες θα στηρίζονται στις βασικές αρχές που διέπουν τους κανόνες λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν θέλει ως γνωστό ένα κανονικό κράτος στην Κύπρο. Επιχειρεί δε υιοθετώντας την πεπατημένη να εκβιάσει τους εταίρους της στο ΝΑΤΟ ώστε να έχει ωφέλη και όχι να συνεργαστεί για μία συμφωνία. Λοιπόν, να το ξαναπούμε, δεν είναι εύκολο να γίνει τώρα, αλλά όταν πιθανόν θα μπορούσε να γίνει από ένα ισχυρό κόμμα στην αντιπολίτευση στην Κύπρο, να βάζει συνεχώς το θέμα του δόγματος της απελευθέρωσης. Όταν υπάρχει αυτή η πίεση στην Κύπρο, αλλά από δυνάμεις, να πω καθεστωτικές και όχι από φωνές σαν τη δικιά μου ή κάποιο άλλου, που να σημαίνουν κάτι, να δίνουν ένα μήνυμα στο διεθνή παράγοντα, όταν γίνει αυτό, μόνον τότε θα αλλάξει η παραμετροποίηση του Κυπριακού. Όσο ο Τούρκος έχει 40.000 στρατό στο νησί, σου στέλνει κάθε μέρα εκατοντάδες του γνωστού θρησκεύματος κάτω, οι οποίοι εγκλωβίζονται. Σου κάνει δημογραφική αλλίωση κάθε μέρα. Όσο είναι ανοιχτή η πόρτα αναγνώρισης του ψευδοκράτους από τις τουρκοτέτοιες δημοκρατίες. Γιατί να υποχωρήσει ο Ερντογάν? Ποιος θα τον πιέσει? Η κάθε χώρα έχει τα συμφέροντά της, να πιέσει τον Ερντογάν για μας. Όταν όμως μπει η παράμετρος ότι μπορεί κάποια στιγμή να αναλάβει την εξουσία στην Κύπρο και στην Ελλάδα δυνάμεις οι οποίες θα υιοθετήσουν το δόγμα της απελευθέρωσης, τότε αλλάζει η παραμετροποίηση του Κυπριακού. Δεν υπάρχει άλλη λύση, δυστυχώς ή ευτυχώς. Καληνύχτα σας.